Ανοιχτή επιστολή προς τους Σαμοθρακίτες έστειλε η πολιτική μηχανικός από την Εύβοια Βίκη Βαρελά, μέσω της οποίας τους προτρέπει να αρνηθούν την εγκατάσταση άνεμογεννητριών στο όρο Σάος, διότι θα υποστούν μεγάλη περιβαλλοντική καταστροφή. Επιπροσθέτως, τα οικονομικά ωφέλη που υπόσχονται οι εταιρείες δεν καταβάλλονται κανονικά, διότι δεν προβλέπονται ποινικές κυρώσεις για τους υπόχρεους έναντι της τοπικής κοινωνίας. Η κυρία Βαρελά με τους συντοπίτες της έχουν αναπτύξει ένα κίνημα κατά της λειτουργίας και εγκατάστασης και νέων ανεμογεννητριών στην Εύβοια και προτρέπει τους Σαμοθρακίτες να κάνουν το ίδιο. Έχουν μπει ανεμογεννήτριες στην Νότια Εύβοια, αλλά δεν έχουν μπει μέσα στην περιοχή της Natura γιατί είναι απαγορευτικό. Έχουμε αυτή τη στιγμή κάποια αιωλικά πάρκα, αλλά τα μεγάλα αιωλικά πάρκα ακόμα δεν έχουν εγκατασταθεί, διότι ήταν δύσκολη αδειοδότηση. Αυτά δηλαδή. που εγκαταστάθηκαν δεν εγκαταστάθηκαν σε περιοχές Natura δηλαδή? Όχι. Έχουμε μόνο 80 ΜΒ περιοχή Natura. Ενώ ας πούμε έχουμε γύρω στα 200 ΜΒ γύρω στην Εύβοια, 280 έχουμε συνολικά. Μέσα στην Natura έχουν μπει μόνο 80 ΜΒ, διότι εντάξει την προστατεύανε και οι υπάλληλοι δεν θέλανε να υπογράψουν. Το καθυστερούσαν, πώς να σας το πω. Έχουν γίνει ένα σωρό τροποποιήσεις. Άρα δηλαδή υπάρχει περίπτωση εγκατάστασης έστω και λίγων ανεμογεννητριών μέσα σε περιοχή Natura? Όχι, αυτή τη στιγμή έχουν αδειοδοτηθεί. Είναι έτοιμα να μπουν 700 ΜΒ, 205 ανεμογεννήτριες. Τα καταφέραν τελικώς τρεις μεγάλες εταιρείες, είναι η Enel, είναι η RF Energy, είναι η Terna, καταφέραν και πήραν αδειοδότηση μετά από πάρα πολύ κόπο. Εμείς προσπαθούμε να τους εμποδίσουμε. Έχουμε καταφύγει στο Συμβούλιο Επικρατείας για το ένα μεγάλο πάρκο, γιατί δεν είχαμε και τα χρήματα να καταφύγουμε για όλα, γιατί ξέρετε αυτά κοστίζουν. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή έχει αρχίσει να αντιδρά, επειδή έχει γίνει ένα μικρό αιωλικό γύρω από την Κάριστο, μέσα στην Natura, ξεκινήσαν δηλαδή, της εταιρείας Jasper, και ο κόσμος έχει αρχίσει να αντιδρά πλέον. Έχουμε και το ιδιοκτησιακό εκεί, έχουμε πολλά προβλήματα. Είναι όλοι όχι ιδιόκτητοι από παλιά. Αντιδρούν και οι ιδιοκτήτες φυσικά, διότι μπαίνουν μέσα στα χωράφια τους. Είναι πάρα πολύ σύνθετο το πρόβλημα. Δεν συμφωνούμε με καμία μελέτη, διότι όλες αυτές οι μελέτες είναι πλαστές. Δηλαδή ότι δεν πειράζεται η βιοποικιλότητα, σαφώς και πειράζεται. Έχουμε 130 χιλιόμετρα νέων δρόμων μέσα στην όχη, από όλες τις εταιρείες εννοώ, έτσι, από όλες τις εταιρείες. Μετά έχουμε γύρω στα 1 εκατομμύριο κυβικά, 1.300.000 αν θυμάμαι καλά, κυβικά μπάζα από τις εξαφές. Αυτά που θα πάνε. Υπάρχει ανάγκη για την αξιοποίηση των ΑΠΕ, ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Σύμφωνα. Δεν είμαστε εναντίον. Ουσιαστικά ακυρώνεται αυτό το θέλω που λέτε. Όταν βάζετε δίπλα, αλλά τα συνοδά έργα είναι αυτά που μας δημιουργούν καταστροφή περιβάλλοντος. Όχι μόνο τα συνοδά έργα, και οι ίδιες ανεμογεννήτριες είναι πάρα πολύ άσχημες. Δηλαδή είναι 100 μέτρα ύψος. Καταλαβαίνετε τώρα το τοπίο αυτό της όχης, το οποίο είναι καταπληκτικό ας πούμε, να έχει 200 ανεμογεννήτριες 100 με 115 μέτρα ύψος, το τοπίο καταστρέφεται. Δεν τις θέλουμε σε μέρη που είναι προστατευόμενα. Δεν τις θέλουμε σε μέρη τα οποία πρέπει να αναπτυχθούν αγροτουριστικά, πρέπει να γίνει άλλος τρόπος ανάπτυξης και όχι να μπουν ΑΠΕ. Ας τις βάλουν παράλληλα με τους αυτοκινητόδρομους, το έκανε η Αυστρία. Εσείς θεωρείτε λοιπόν ότι το ενδεχόμενο κατασκευής του αιωλικού πάρκου της Σαμοθράκης θα προκαλέσει, τι εκτιμάτε στο νησί και για ποιον λόγο? Θα χαλάσει το τοπίο. Το τοπίο της Σαμοθράκης είναι μοναδικό, όπως είναι και το τοπίο της Όχης, όπως είναι και το τοπίο των Κυκλάδων, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Είναι μοναδικό. Αισθητικά θα χαλάσει το λέτε. Και η βιοποικιλότητα, διότι θα γίνουν δρόμοι. Δεν σηκώνει η Σαμοθράκη τέτοιο πράγμα, ας πούμε. Η Σαμοθράκη σηκώνει άλλη ανάπτυξη. Αυτή που έχει τώρα. Μηδενική υπάρχει πρόβλημα δηλαδή στη Σαμοθράκη. Αυτό που έχει τώρα είναι μηδενικό, έτσι. Αυτό συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε οικονομική κρίση. Οι ΑΠΕ δεν θα προσφέρουν θέσεις εργασίας όμως. Συμφωνεί. Θα προσφέρουν όμως άλλα... άλλα προνόμια για τους κατοίκους. Εμείς στην Κάριστο, με τόσες ανεμογεννήτριες που έχουμε ήδη, στην Νότια Εύβοια, το πούμε, δεν έχουμε δει κανένα αντισταθμιστικό όφελος προκοπής αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, όλες αυτές οι υποσχέσεις που δίνουν οι εταιρείες, κοιτάξτε να είναι κατοχυρωμένες νομικά. Γιατί νομίζω ότι δεν είναι. Χρωστάνε αντισταθμιστικά, έτσι. Χρωστάνε πάρα πολλά χρήματα οι εταιρείες, τα οποία δεν τα δίνουν λίγα-λίγα, φωνάζει ο Δήμος. Είναι χρόνια τώρα αυτή η κατάσταση. Από τα ήδη υπάρχοντα αιωλικά. Δηλαδή οι Σαμοθρακιώτες, αν αποφασίσουν να τα πάρουν αυτά τα αιωλικά, θα πρέπει να είναι πλήρως κατοχυρωμένοι ότι θα τα πάρουν τα αντισταθμιστικά ωφέλη.